Μουνόπανα! Μαλάκα! Μαλάκα Γιώργο, ξανακάτε ρε μουνί. Γαμάει μαλάκα, τι διαφορά. Μαλάκα κι άλλη διαφορά. Φωτιά! Ρίξε κι άλλα! Ράτε να το φωτογραφία όλοι μαζί εκεί ρε. Ναι. Όλοι μαζί και εγώ μας το πλέσα. Να μυρίζει Κι άλλα! μυρίζει καμένη σάρκα. Πάσα αυτό κερδίζω μέσα. Κάνει πάλι. Να μυρίζουν οι φιλάδες. Δεν θα δίνει διαταγές. Θα δίνει ρε μαλάκα. Μπράβο ρε Αλέξη, μπράβο, έχει μεγάλο Σεϊτάν! Σεϊτάν! Έλα να τραγουδήσουμε κάτι που ταιριάζει. Πάω να φέρω καΐδια. Περίμενε. The roof is on fire! The roof is on fire! Θα πούμε άλλες. We don't need no water, let the motherfucker burn! Burn, motherfucker! Burn! Έλα να βγάλουμε μια φωτογραφία. Γενικά εντάξει μαλάκα. Έλα σβήνει! Τρέχτε! Τρέχτε! Να είστε σε καμέρα. Ζαφύρι να ρίξω από Ζαφύρι χαρτιά! Μαλάκες μετά κόψε το. Έλα σιγά, εγώ τα κόψα όλα. Όχι, Εγώ τα κόψα όλα ρε. Εγώ δεν θέλω να κόψω από το Αμερικάνο.